Τι είναι αυτό που σε κάνει ξεχωριστό? Μικρός, έκλεβα τα καλλιτικά της μαμάς μου. Όχι από επανάσταση, αλλά από ανάγκη. Δεν ντρεπόμουν επειδή βαφόμουν, αλλά επειδή έκρυβα κομμάτια του εαυτού μου για να νιώσω όμορφος. Τα αγόρια δεν βάφονται. Το άκουσα τόσες φορές που σχεδόν το πίστεψα. Σχεδόν. Συνέχισα, κρυφά στην αρχή. Με τα φανερά. Κάθε φορά που κάποιος κοιταζόταν στον καθρέφτη και χαμογελούσε, καταλάβαινα πως αυτό δεν ήταν απλώς μακιγιάζ, ήταν κάτι παραπάνω. Κάποια στιγμή οι απώλειες της ζωής έγιναν δύναμη. Κι εγώ συνέχισα πιο δυνατός. Κάποιες ιδέες δεν ξεκινούν από φιλοδοξία, αλλά από ανάγκη να ανήκεις, ανάγκη να εκφραστείς, ανάγκη να γίνεις ο ήρωας του εαυτού σου. Να θυμάσαι, η ομορφιά δεν έχει φύλο και ο ήρωας δεν έχει στερεότυπα. Το love aesthetic είναι ρευστό, όπως η ταυτότητα. Χρησιμοποίησέ το όπως θέλεις εσύ. Στα μάγουλα, στα χείλη, ακόμη και στα μάτια. Δεν υπάρχει ο σωστός τρόπος. Υπάρχει μόνο ο δικός σου. Δεν δημιούργησα απλώς μια εταιρεία. Δημιούργησα έναν χώρο για όσους κάποτε ένιωσαν διαφορετικοί. Boy Hero. Be your own hero.